Αγαπητοί δημότες του Φρενάρου, για σειρά ετών βρίσκομαι στην πρώτη γραμμή υπηρετώντας από τη θέση του Προέδρου του Κοινοτικού μας Συμβουλίου. Γνωρίζω από πρώτο χέρι τα προβλήματα και τις δυνατότητες της κοινότητάς μας, η οποία με τη μεταρρύθμιση της τοπικής αυτοδιοίκησης εξελίσσεται σε δημοτικό διαμέρισμα του νέου Δήμου Παραλιμνίου Δερίνιας, Φρενάρου, Βρυσούλων, Αχερίτου. Μια τεράστια πρόκληση για την οποία είναι απαραίτητη η εμπειρία, η ικανότητα και οι συνεργασίες τις οποίες έχω επιτύχει κατά τη διάρκεια της θητείας μου. Με γνώμονα τα πιο πάνω και με πλήρη συναίσθηση της ευθύνης και του καθήκοντος μου προς όλους εσάς, ανακοινώνω επίσημα την ανεξάρτητη υποψηφιότητα μου για τη θέση των Δήμαρχου Φρενάρου. Μια θέση η οποία είναι πεδίο δράσης για την υλοποίηση της μεταρρύθμισης και απαιτείται η συνεχής παρουσία και καθημερινή διαχείριση των προκλήσεων για την υλοποίησή της. Μια θέση η οποία απαιτεί προσήλωση και σε καμιά περίπτωση δεν μπορεί να είναι πάρεργο ή part-time ασχολία. Στα 7 χρόνια της θητείας μου εργάστηκα σκληρά, αφιερώνοντας όλο τον χρόνο μου στην υλοποίηση του προγράμματός μου. Με προσήλωση και αίσθημα ευθύνης απέναντι σε όλους τους δημότες του Φρενάρου, πετύχαμε πολλά. Με συνετή διαχείριση και συλλογικότητα, έχουμε σήμερα ένα δημοτικό διαμέρισμα με αξιόλογες οικονομικές επιδόσεις, πολιτιστικές πρωτοβουλίες και αξιοζήλευτο επίπεδο διαβίωσης για όλους τους δημότες μας. Οι εκλογές της τοπικής αυτοδιοίκησης δεν αποτελούν πεδίο κομματικών αντιπαραθέσεων. Αυτές είναι οι εκλογές τις οποίες όλοι εσείς οι δημότες του Φρενάρου καλείστε να επιλέξετε τον υποψήφιο που εκφράζει τις προσδοκίες σας και όχι αυτόν που προέκυψε από κομματικές συναλλαγές. Σε όλη μου τη θητεία ήμουν πάντοτε δίπλα σας, με ανοιχτή την πόρτα του γραφείου μου στο μέγαρο του Κοινοτικού μας Συμβουλίου, παρόν σε όλες τις κοινοτικές αποφάσεις. Σήμερα ζητώ την ψήφο σας για να συνεχίσω ως Αντιδήμαρχος Φρενάρου με όραμα και πρόγραμμα, για να συνεχίσουμε μαζί για αναβάθμιση της ποιότητας ζωής μας και να συνεχίσουμε την επιτυχημένη πορεία μας προς την πρόοδο και την ανάπτυξη. Είμαι ευγνώμων για την υποστήριξη και την ενθάρρυνση που έχω λάβει από εσάς και ανυπομονώ να συζητήσουμε από κοντά τις νέες προκλήσεις και δυνατότητες που δημιουργούνται για την τοπική κοινωνία μας, τα οργανωμένα μας σύνολα, την επιχειρηματική κοινότητα και τους δημότες του Φρενάρου μας. Σας απευθύνω ανοιχτή πρόσκληση για να είστε συνοδοιπόροι σε αυτή την προσπάθεια, πέραν κομματικών συμπαθειών και προτιμήσεων. Μαζί πετύχαμε πολλά. Μαζί μπορούμε να διεκδικήσουμε περισσότερα. Μαζί ενώνουμε το Φρέναρο.